ξέρετε, μου έκαναν μια δωρεά. Χρήματα και μια βίλα στην Κουερναβάκα. Μια δωρεά? Από ποιον? Από έναν εκατομμυρίουχο που θέλησε να μου δώσει ένα μικρό μέρος της περιουσίας του. Είναι παράλογο, είναι απίστευτο. Αλλά είναι αλήθεια. Τι συμβαίνει? Νιώθεις άρρωστη? Πήγαινε μέσα στο νοσοκομείο. Νομίζω θα γεννήσω. Πώς αποφάσισες να το κάνεις αυτό τώρα? Μα τι είναι αυτά που λες? Ξέρεις πώς είναι τα πράγματα αυτή τη στιγμή? Δεν θέλω να ξέρω. Πήγαινε μέσα στο νοσοκομείο και φώναξε την Πατρίτσι. Η νονά της Βιβιάννα πεθαίνει εξαιτίας της κινήσης που της έκανες, το ξέρεις? Εκείνη ήταν πεισματάρα. Εγώ ήθελα όλα να τακτοποιηθούν. Πήγες εκεί και είχαν τα πράγματα χειρότερα. Πήγα να τους προσφέρω χρήματα και να σ' αφήσουν ήσυχο. Μα με τέτοιο τρόπο? Τι να κάνω, να τις παρακαλέσω? Μα εσύ τις πρόσβαλες. Τους άξιζε κάτι τέτοιο. Η γριά έπαθε καρδιακή προσβολή. Και η Βιβιάννα είπε ότι δεν πρόκειται να αποσύρει τις κατηγορίες. Ξέρεις τι πρέπει να κάνω τώρα εξαιτίας σου? Τι? Να φύγω από το Μεξικό. Τώρα την έχεις κοντά σου. Επειδή ο Γκρουμέτ ξαναβρήκε τη μνήμη του. Και μπόρεσε να καταθέσει και να πει την αλήθεια, γι' αυτό σ' άφησαν. Την έχω συμβουλέψει να μην συνεχίσει τις εξυπνάδες για να μην την ξαναρίξουν στη φυλακή. Δεν πρόκειται με τίποτα να ξαναγυρίσω στη φυλακή. Είναι απέσια εκεί. Είναι πάρα πολύ άσχημα. Ναι. Προτιμώ να ζω στη φτώχεια παρά στη φυλακή. Ακόμα κι αν είχα εξασφαλίσει το καθημερινό φαγητό και τη στέγη, Ας είναι δοξασμένο το όνομά του που είμαστε πάλι μαζί. Και μην αρχίσεις πάλι, Τσαμπέλα, να παίρνεις χαμένα παιδιά. Είδες τι μπελά μας έβαλες τότε. Δεν σε έβαλα εγώ σε μπελά. Μόνη σου πήγες και ζήτησες χρήματα. Κοίτα, Τσαμπέλα. Καλά, καλά. Μετά από τόσο καιρό που είστε χώρια, τώρα θα αρχίσετε να μαλώνετε εσείς οι δύο. Ελάτε, συμφιλιωθείτε. Ναι, έχεις δίκιο, Μοχάρας. Μα συγχωρείς, Μοχάρας. Είστε και οι δύο υπεύθυνες. Και από εδώ και πέρα προσπαθήστε να μην κάνετε λάθη. Εντάξει. Συμφωνούμε απόλυτα. Θέλω όμως να κάνουμε κάτι, Ζηνοβία. Τι, Τσαμπέλα? Να πάμε να δούμε τον Γκρουμέτ και την οικογένειά του. Να τους ευχαριστήσουμε που σε άφησαν ξανά ελεύθεροι. Κάθε μέρα πηγαίνω καλύτερα. Σωστά, γιατρέ? Ναι, κυρία. Η αλήθεια είναι πως πρόκειται για θαύμα. Έγινε άλλη μια φορά πριν. Όταν οι γιατροί στην Ευρώπη με νόμιζαν νεκρή, άρχισα εγώ σιγά σιγά να καλυτερεύω. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Αν δεν ήμουν κάθε μέρα κοντά της, δεν θα το πίστευα. Είναι ένα θαύμα. Θέλω να γίνω καλά. Γιατρέ. Ναι, κυρία. Θέλω να με βοηθήσετε να πείσω τον άντρα μου να μου επιτρέψει να γυρίσω στην οικογένεια και στο σπίτι. Δεν μπορείς να φύγεις και να μ' αφήσεις έτσι. Και τι θέλεις να κάνω? Να μείνω εδώ ώστε οι γνωστοί της Βιβιάννα να έρθουν και να με λιτσάρουν? Και πού θα βρεις τα λεφτά για να φύγεις? Θα πάρω αυτά που έμειναν. Χρειάζομαι αυτά τα χρήματα για το νοσοκομείο. Εγώ τα χρειάζομαι περισσότερο. Τα αδέλφια σου να πληρώσουν το νοσοκομείο. Μη φεύγεις. Αντιμετώπισε την κατάσταση που εσύ δημιούργησες. Πρέπει να φύγω.
Θα τηλεφωνήσω στην Πατρίτσια για να σε φροντίσει, εντάξει. Θα τα καταστρέψεις όλα αν το σκάσεις. Η εγγύηση θα χαθεί αν φύγεις από το Μεξικό. Άστε να χαθεί, για μένα είναι το ίδιο. Η αστυνομία θα σε ψάχνει όπου κι αν πας. Θα κρυφτώ καλά. Σε παρακαλώ. Στο Δώσε μου τα χρήματα νοσοκομείο. που έχεις. Είναι πολύ λίγα. Πού είναι? Στην τσάντα μου. Πάρ' την Πατρίτσια. Πάω να τη φέρω. Ναι, αυτό που πρέπει να κουβεντιάσουμε είναι πολύ σημαντικό. Γι' αυτό θα ήθελα να μιλήσουμε ιδιαίτερως, κύριε Μπράτσο. Μπορείτε να έρθετε? Εντάξει, θα σας περιμένω. Ο γιατρός Γκαλίτσια θα έχει ήδη τηλεφωνήσει στον Κάρλος Ντανιέλ και θα του ζήτησε να έρθει. Τώρα πρέπει να ειδοποιήσουμε και την Παολίνα για να έρθει και εκείνη. Άκουσα ότι παίρνει άδεια 2 φορές τη βδομάδα για να έρχεται να σε βλέπει. Και ήδη ήρθε σήμερα. Τέλος πάντων, ειδοποίησέ την ότι θέλω να τη δω. Οπωσδήποτε θα καταφέρει να πάρει την άδεια. Είμαι σίγουρη ότι δεν θα με απογοητεύσει. Έτσι κι αλλιώς... Πατρίτσια, δόξα τω Θεώ. Τι συμβαίνει, Στεφάνια? Νόμιζα ότι θα γεννηθεί το μωρό μου. Δεν είδες τον Γουίλι όταν ερχόσουν? Έφυγε για να σε φέρει εδώ και να με πας στο νοσοκομείο. Μα εγώ είμαι ήδη εδώ. Μάλλον εκείνος θα πήγε στην αντίθετη κατεύθυνση. Ελπίζω να γυρίσει γρήγορα, Πατρίτσια. Αισθάνομαι χάλια. Σύντομα θα γεννήσεις και θα είσαι ευτυχισμένη. Πονάω. Καλύτερα να μην περιμένουμε τον Γουίλι. Πάμε στο αυτοκίνητο. Δεν έχω ετοιμάσει τα πράγματά μου. Τότε πάμε να τα ετοιμάσουμε. Θα σε βοηθήσω. Θέλω να μου δώσετε την άδεια να πάω να δω την αδελφή μου. Δεν σου έδωσε η Εμιλιάνα τη διαταγή που σου έστειλα, ώστε να μπορείς να τη βλέπεις 2 φορές τη βδομάδα? Ναι, κύριε, όμως πήγα ήδη σήμερα. Όπως ξέρετε, μόλις έλαβα ένα επίγον τηλεφώνημα από την κλινική και μου είπαν ότι έχει χειροτερέψει. Γι' αυτό ήθελα να ζητήσω την άδεια να πάω πάλι. Ανησυχώ πάρα πολύ για εκείνη. Μην ανησυχείς. Αυτή τη στιγμή θα σου δώσω μια άλλη άδεια για να ξαναβγείς. Θα πέσεις. Σίγουρα θα πέσεις. Αρχίστε, γιατρέ. Είναι μυστήριο, αλλά η γυναίκα σας συνέρχεται. Και? Χρειαζόμαστε τη συνεργασία της οικογένειας για να τη βοηθήσουμε. Μα είπατε ότι ήταν χαμένος κόπος. Όμως δεν ήταν τελικά. Και η επιστήμη είναι έτοιμη να πολεμήσει με όλες τις δυνάμεις της για να την ξανακάνει φυσιολογική. Σε κάθε περίπτωση έχει ανάγκη από τρυφερότητα και στοργή. Καταλαβαίνετε? Όχι. Χρειάζεται τη ζεστασιά της οικογένειας, να έχει την αδερφή της, τον άντρα της, τα παιδιά της, όλοι σας. Δεν έχει παιδιά. Μα είχα την εντύπωση. Τα παιδιά είναι από την πρώτη μου γυναίκα. Δεν τα κάψε ποτέ. Όσο αφορά εμένα, είμαι ακόμα ο άντρας της. Αλλά για τους λόγους που ήδη σας έχω πει, την απεχθάνομαι. Την περιφρονώ. Ο Γουίλι και εγώ μαλώσαμε πάλι άσχημα, Πατρίτσια. Πρέπει να μάθεις να συγκρατήσει. Πήγα στο σπίτι εκείνων των γυναικών. Και τι έγινε τελικά? Τους είπα όλα όσα τους άξιζαν. Για το Θεό, σε προειδοποίησα. Λένε πως η νονάκινης εργάτριας αναστατώθηκε τόσο πολύ που πεθαίνει. Λέω που είναι μπερδευτεί. Ο Γουίλι θέλει να το σκάσει, να φύγει από το Μεξικό. Νομίζει πως οι φίλοι της Βιβιάνας θα τον βρουν και θα τον λιντσάρουν. Δεν μπορείς να φανταστείς πως είναι αυτή. Έπρεπε να φύγω τρέχοντας από εκείνη τη γειτονιά γιατί με κυνηγούσαν όλοι. Ο Γουίλι θα είναι. Άστο, θα απαντήσω εγώ. Θυμάστε πως έφτασε η γυναίκα μου στην κλινική? Ναι, κύριε Μπράτσο. Τότε θα πρέπει να καταλαβαίνετε πολύ καλά τη θέση μου. Ναι, την καταλαβαίνω. Αν πεθάνει η Πάολα, θα μείνω χείρος. Αν ζήσει, θα τη χωρίσω. Αλλά αυτή η γυναίκα δεν πρόκειται να γυρίσει ποτέ στο σπίτι μου. Λυπάμαι, αλλά ορκίζομαι στο Θεό. Δεν θα τη συγχωρήσω. Πραγματικά σέβομαι τα προσωπικά σας ζητήματα, αλλά σας συγκετεύω να συνεχίσετε τουλάχιστον να την επισκέπτεστε. Αυτό θα τη βοηθήσει. Δεν πρέπει να την επισκέπτομαι. Σας παρακαλώ, καταλάβατε, κύριε Μπράτσο. Γιατί βέλετε καλύτερα σε έναν από τους τόσους πολλούς εραστές της να έρθει να της κάνει παρέα? Κύριε Μπράτσο, ένα τέτοιο σκάνδαλο δεν θα ήταν ωφέλιμο ούτε για εσάς ούτε για την οικογένειά σας. Συγχωρέστε με, γιατρέ Γκαλίτσια. Όταν βλέπω αυτή την αδιάντροπη γυναίκα, ξεχνάω ακόμα και τον εαυτό μου. Εντάξει.
Βασιστείτε πάνω μου. Πήγαινε έτοιμη σε παρακαλώ στο νοσοκομείο, Πατρίτσια. Δεν θα έρθεις μαζί μας, Γουίλι? Όχι. Για λίγο θα φύγω από το Μεξικό. Μα θα φύγεις τώρα που πρόκειται να γεννηθεί το μωρό? Θέλω να του μιλήσω. Δεν έχω επιλογή. Θα είμαι σε επαφή μαζί σου. Η Εστεφάνια θέλει να σου μιλήσει. Γεια. Μα Γουίλι! Θέλω να του μιλήσω. Είναι μάταιο. Το έκλεισε ήδη. Είναι δειλός! Είναι δειλός! Πώς είσαι? Καλά. Χαίρομαι. Να σου μιλήσω? Μη μου πεις κάτι το δυσάρεστο, αγάπη μου. Είμαι σαν ένα κομμάτι χαρτί που με το παραμικρό αεράκι θα πετάξει μακριά. Κρίμα που δεν πετάς. Έτσι θα ξεκουραζόμασταν όλοι. Ακόμα κι εσύ. Δηλαδή δεν με έχει συγχωρέσει? Πάολα, με ξέρεις πάρα πολύ καλά. Ξέρεις την προσπάθεια που κάνω για να μην σου φερθώ σκληρά, ακόμα κι αν το αξίζεις. Νομίζω πως δεν είναι ώρα για κατηγορίες σε μία γυναίκα που παρόλα αυτά σου χάρισε πολλές στιγμές ευτυχίας, αγάπη μου. Και πλήγωσε τόσο πολύ την περηφάνειά μου που δεν πρόκειται να τη συγχωρήσω ποτέ. Καλά, και πότε την πήγες? Μόλις έφτασα μαζί της στο νοσοκομείο που ήταν ο Καρλίτος. Ο γυναικολόγος της εργάζεται εδώ. Πώς είναι? Πονάει πάρα πολύ, γιαγιά. Και είναι αναστατωμένη πολύ. Με τον Γουίλι? Όχι ακριβώς με αυτόν, αλλά εξαιτίας του. Λοιπόν, γιαγιά Πιεδά, θα σε κρατάω ενήμερη. Ναι, Πατρίτσια, σε παρακαλώ. Δώσε ένα φιλί στην Εστεφάνια για μένα. Κι άλλο ένα από τη Φιντελίνα. Θα περιμένω τηλεφώνημά σου. Τι συμβαίνει στην κυρία Στεφάνια? Η Πατρίτσια έπρεπε να την πάει στο νοσοκομείο. Είχε συσπάσεις, λέει. Πώς είναι η Στεφάνια? Το μωρό μπορεί να γεννηθεί από στιγμή σε στιγμή. Τι προσπαθείς να μου πεις, Κάρλος Ντανιέλ? Κοίτα να βρεις έναν από τους εραστές που περνούσε στον καιρό σου. Δεν θέλω να έχω καμιά σχέση με σένα πια. Ακόμα κι αν γίνεις καλά, δεν θα γυρίσεις σπίτι μου. Η συμπόνια δεν πρόκειται να με κάνει να αλλάξω γνώμη. Ό,τι και να κάνεις, εγώ δεν πρόκειται να αλλάξω γνώμη. Κάρλος Ντανιέλ, μη με σκοτώνεις. Ούτε θα σε λυπηθώ καθόλου αν πεθάνεις. Θα ήταν ψέματα αν σου έλεγα το αντίθετο. Κάρλος Ντανιέλ, σ' αγαπώ. Δεν αγάπησα άλλον άντρα από σένα, γιατί μου φέρεσαι άσχημα, αφού ξέρεις ότι είμαι νεκρή. Μπορεί να φαίνεται σκληρό σε όσους δεν ξέρουν τη σχέση μας, αλλά τώρα σε μισώ περισσότερο από όσους αγαπούσα, Πάολα. Υπέφερα εξαιτίας σου και δεν πρόκειται να το ξεχάσω ποτέ. Έχω τιμωρηθεί. Δεν λυπάσαι για μένα? Θέλω να ξεχάσω ότι υπάρχεις και γι' αυτό πρέπει να σταματήσω να σε βλέπω. Σε χρειάζομαι για να ζήσω. Τα παιδιά, τη ζεστασιά του σπιτιού, τη στοργή της Λιζέτ, τον Καρλίτος. Ναι, τα αγάπησες τόσο πολύ που τα εγκατέλειψες. Τους έστειλα τη δίδυμη αδελφή μου. Τότε ούτε καν που ήξερα ποια ήταν η αλήθεια. Θα μου βγάλουν σύντομα
Χαίρομαι, Καρλίτος. Όταν γυρίσει η μαμά, θα περπατάω σαν να μην έγινε τίποτα απολύτως. Ο πατέρας σου είναι πολύ χαρούμενος. Δεν πρέπει να αρχίσει να πηγαίνει σχολείο, γιαγιά. Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν κι εγώ. Θα είναι λιγάκι πίσω στα μαθήματα. Θα ήταν καλό να του κάνουμε μερικά, έτσι ώστε να μπορέσει να παρακολουθήσει πιο εύκολα την τάξη. Και θα κάνω και μαθήματα υπασίας, Η μαμά λέει πως αν πέσεις από το άλογο δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να ανέβεις ξανά επάνω. Αυτό θα γίνει όταν είσαι τελείως καλά. Ήδη είμαι καλά, Φιντελίνα. Δεν θα χάσεις τίποτα αν περιμένεις λιγάκι. Δεν θέλω να περιμένω κι άλλο. Βαρέθηκα. Η μαμά αργεί πάρα πολύ. Πότε λοιπόν θα γίνει η δίκη, γιαγιάκα? Σύντομα. Και η μητέρα σου θα τα καταφέρει, μη φοβάσαι. Λοιπόν, πήγαινε να παίξεις. Ναι, γιαγιά. Αχ, γιαγιά, είμαι τόσο αγχωμένη. Θέλω να πάω στο νοσοκομείο. Ηρέμησε, θα φύγουμε σε λίγο, Φιντελίνα. Και βέβαια θα πάμε. Άραγε η Στεφάνια με έχει ήδη γεννήσει. Ηρεμήσαμε τώρα. Ναι, κοντεύουμε. Άκουσες τι είπε ο γυναικολόγος. Μέχρι αύριο θα έχουμε τελειώσει. Θέλεις να φας κάτι? Όχι, δεν έχω όρεξη. Φάε κάτι, μπορεί να χάσεις δυνάμεις. Πάω να σου φέρω λίγο χυμό και κανένα φρούτο. Δεν πρόκειται να είναι εδώ, Πατρίτσια. Αυτός ο δειλός δεν πρόκειται να είναι εδώ όταν γεννηθεί το μωρό μου. Χαίρομαι που ήρθες. Νόμιζα ότι δεν θα σου ξαναδίναν άδεια. Έπρεπε να τη ζητήσω, όμως είμαι εδώ. Χαίρομαι για σένα, Παολίνα. Έτσι νιώθεις ελεύθερη για λίγο. Πρέπει να είναι απέσια στη φυλακή. Έχω πάντα κάτι να κάνω στη φυλακή κι έτσι. Αλλά νομίζω πως έφτασα σε κακή στιγμή γιατί συζητούσατε. Παολίνα, πριν ζήτησα από τον Κάρλος Ντανιέλ να ξεχάσει όσα συνέβησαν, να με συγχωρήσει. Είπε όχι. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι να με συγχωρήσει? Γιατί της το αρνήθηκες? Νομίζεις το αξίζει? Ο Θεός συγχώρεσε τους εχθρούς του. Επειδή ήταν ο Θεός. Τότε ήταν μόνο ένας απλός άνθρωπος. Παιδί μου, το κατάλαβες πολύ αργά. Έπεσα πάνω του όταν πήγαινα στο φαρμακείο. Μου ζήτησε να αποσύρω τις κατηγορίες, αλλά του είπα ξεκάθαρα πως δεν θα το κάνω. Νονά, πρέπει να πληρώσει. Δεν μπορώ να το κουνήσω. Το όμορφο χέρι μου είναι κρύο και άψυχο. Όμως αυτό το χέρι θα αποκτήσει και πάλι την κινητικότητά του, τη ζεστασιά του, τη ζωντάνια του. Το ότι είσαι εδώ όμως είναι δικό σου έργο. Πού ήσουν όταν έπαθες αυτό το τρομερό ατύχημα? Στο σπίτι σου? Μήπως κοντά στον άντρα σου και στα παιδιά σου? Μη μου θυμίζεις την αμαρτία μου. Κάρλος Ντανιέλ, σε παρακαλώ. Την ξέρεις καλά, Παολίνα. Τώρα με χρειάζεται. Γι' αυτό παρακαλάει και απειλεί.
Χρειάζομαι τη στοργή σου, τη τρυφερότητά σου, την οικογένεια που έχασα. Αν δεν με συγχωρήσεις ποτέ, εσύ, Κάρλος Ντανιέλ, φοβάμαι πως ούτε ο Θεός θα το κάνει ποτέ. Μην το ελπίζεις αυτό, Πάολα. Μα, αγάπη μου... Δεν θα γίνω ποτέ αυτός που ήμουν για σένα. Δεν θέλω ποτέ να ξαναδείς τα παιδιά μου. Έφυγες. Και δεν σκέφτηκες καθόλου το κακό που τους έκανες. Ακόμα και αν αυτό ήταν ευλογία. Γιατί εκείνοι τα αγάπησες σαν να ήταν η πραγματική τους μητέρα. Εκείνη είναι που πραγματικά θέλεις δίπλα σου. Ξέρεις κι εσύ, όπως όλοι οι άλλοι, πως η Εστεφάνια Μπράτσο ζήλευε τη Βιβιάνα. Και ότι έβαλε τα αδέλφια της να την πετάξουν από το εργοστάσιο. Εμείς αντισταθήκαμε. Παρόλο που ξέραμε ότι η Βιβιάνα πραγματικά φλέρταρε με το Γουίλι. Πάντως η κυρία Αβιγγέιλ είναι πολύ άρρωστη εξαιτίας της κυρίας Εστεφάνια. Ναι, πήγε εκεί που μένουν και δεν δίστασε καθόλου να προσβάλλει την κυρία Άμπη. Της έδωσε χρήματα για να αφήσει η Βιβιάνα το Γουίλι. Ήταν μια πράξη απελπισίας από την κυρία Εστεφάνια, προσπαθώντας να κρατήσει τον άντρα της. Τι δικαιολογείς? Τουλάχιστον δεν την κρίνω τόσο αυστηρά όσο εσύ. Πάντως, δεν ξέρω, αλλά νόμιζα ότι ήσουν πιο λογική. Ξέρεις κάτι, Λεάντρο? Υπάρχουν πολλές αντι Βιβιάνα που τους αρέσει να καταστρέφουν γάμους και να αφήνουν παιδιά χωρίς πατέρα, γιατί δεν ξέρουν πότε να πουν όχι. Ο Γουίλι είναι ένα γουρούνι και δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Ούτε για τη Βιβιάνα. Καλά, εντάξει, ας μην μαλώνουμε μεταξύ μας επειδή δεν συμφωνούμε σε κάτι. Είσαι σίγουρος πως είναι μόνο επειδή δεν συμφωνούμε? Δεν καταλαβαίνω την ερώτησή σου. Καλά. Άφησέ με ήσυχη τώρα. Έχω δουλειά. Τα λέμε αργότερα. Υπερασπίζεται πολύ θερμά τη Βιβιάνα. Μήπως επειδή είναι ακόμα ερωτευμένος μαζί της? Την αγαπάς! Ναι, την Παολίνα! Μοιάζουμε τόσο πολύ μία με την άλλη που τελικά την αγάπησες. Όμως εγώ είμαι η γυναίκα σου και για κακή μου τύχη πολύ άρρωστη. Δεν αλλάζει τίποτα για μένα, Πάολα. Στο σπίτι μου δεν πρόκειται να γυρίσεις ποτέ. Όχι, όχι, Κάρλος Ντανιέλ, μη μ' αφήνεις. Κάρλος Ντανιέλ, Κάρλος Ντανιέλ. Ηρέμησε, Παόλα, ηρέμησε. Μίλησε του για μένα. Τον θέλω στο πλευρό μου. Είναι ο άντρας μου. Δεν έχουμε χωρίσει ακόμα. Μα Παόλα, το ξέρω ότι θα τον ξανακερδίσω. Πού το στηρίζεις αυτό? Ο Κάρλος Ντανιέλ δεν μπορεί να αντισταθεί στα χάδια μου. Ναι, στο παρελθόν ίσως. Ήταν πάντα το ίδιο. Όταν έφευγα γινόταν πάρα πολύ ζηλιάρης. Και όταν γύριζα έπαιρνε το σοβαρό του ύφος. Όμως το μόνο που είχα να κάνω για να εξαφανίσω το θυμό του ήταν να τον πάρω στην αγκαλιά μου. Το ξέρω καλά. Ακόμα κι αν δεν με θέλει κοντά του, το κάνει επειδή είναι αδύναμος. Δηλαδή δεν μετανιώνεις για όλα όσα έκανες, Πάολα? Να μετανιώσω γιατί? Που το έσκασε από μια μισητή και βαρετή ζωή? Από δύο κακομαθημένα βρωμόπαιδα? Από μια αλκοολική γριά? Από μια ιστερική κουνιάδα? Ήταν ιστερική εξαιτία σου. Ο Γουίλι ήταν η μόνη μου διασκέδαση. Δεν είχα άλλη επιλογή παρά να διασκεδάζω μαζί του. Α, μη μιλάς έτσι, Πάολα. Κοίτα, Παολίνα. Έτσι και συνέλθω τελείως, θα φύγω.
Αν όμως μείνω ανάπηρη, θα χρειαστώ ένα σπιτικό, μια οικογένεια. Υπηρέτριες που θα μου τα κάνουν όλα. Που θα βρω καλύτερα από το σπίτι τον Μπράτσο. Εξάλλου, είμαι γυναίκα με πάθος. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς έρωτα. Αρκετά πια, Πάολα, αρκετά. Ξέρεις γιατί ήθελα να μου κρατήσει το χέρι? Ήθελα να μου το κρατήσει για να μυρίσει το άρωμά μου. Να του ξεσηκώσει τις αισθήσεις. Αυτό θα τον κάνει να με σκέφτεται όλο το βράδυ. Νιώθω, δεν ξέρω κι εγώ, πως όταν σ' ακούω να υπόσχεσαι στον Καρλίτος πράγματα που πιθανόν δεν θα μπορέσεις να κάνεις. Ξέρω, Φιντελίνα. Και πολύ περισσότερο τώρα που η Πάολα συνέρχεται. Λες να γυρίσει πίσω και να μείνει στο σπίτι. Δεν θα γυρίσει. Ο Κάρλος Ντανιέλ δεν τη θέλει εδώ. Θα το επιδιώξει, να είσαι σίγουρη. Είσαι πολύ άρρωστη, Πάολα. Θα ήθελες μήπως να δεις έναν ιερέα? Μα γιατί? Για να του μιλήσεις και για να σε συμβουλέψει. Γιατί νομίζεις ότι το χρειάζομαι? Για να μην πας στην κόλαση. Πάντα ήμουν καλύτερα στην κόλαση παρά στον παράδεισο. Οι καλοί άνθρωποι είναι πολύ βαρετοί. Πρέπει να φύγω, Πάολα. Πάλι θα μείνω μόνη μου. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Θα ξανάρθεις όσο πιο σύντομα μπορώ. Όχι, όχι, μη με καταλείπεις. Είμαι η αδελφή σου και θα βρίσκομαι πάντα στο πλευρό σου. Ας πηγαίνουμε τώρα, Εμιλιάνα. Έτσι και συνέλθω τελείως, θα φύγω. Αν όμως μείνω ανάπηρη, θα χρειαστώ ένα σπιτικό, μια οικογένεια. Υπηρέτριες που θα μου τα κάνουν όλα. Πού θα βρω καλύτερα από το σπίτι τον Μπράτσο? Εξάλλου, είμαι μια γυναίκα με πάθος. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς έρωτα. Όχι. Η αδελφή μου η Πάολα δεν έχει αλλάξει. Η αρρώστια δυστυχώς δεν της έχει μαλακώσει την καρδιά της. Έχει σατανικά σχέδια. Όμως πώς να την εγκαταλείψω μια τέτοια στιγμή? Πώς? Εχθές της το είπα ξεκάθαρα μπροστά στην Παολίνα, γιαγιά. Δεν πρόκειται να ξαναγυρίσει. Δηλαδή, μίλησες με την Παολίνα? Όχι, αλλά την προειδοποίησα ότι θα πάω να της μιλήσω στη φυλακή. Να πας οπωσδήποτε, γέ μου. Εγώ τώρα φεύγω. Λοιπόν, αν ακούσεις για την Εστεφάνια, πάρε με στο γραφείο. Ναι, αγάπη μου. Η Φιντελίνα και εγώ την επισκεφθήκαμε χθες βράδυ. Θα πάμε και σήμερα. Ώστε πρέπει να τις κάνουν και σαρική. Ναι, αγάπη μου. Έμαθες τίποτα από το Γουίλι? Όχι, τίποτα απολύτως. Ώστε ακόμα δεν έχει εμφανιστεί. Όχι, Ροντρίγκο. Ανησυχώ πολύ για την Εστεφάνια. Δεν φαίνεται καλά. Ηρέμησε, αγάπη μου, έρχομαι. Τα λέμε σε λίγο. Τι έγινε? Η Εστεφάνια δεν είναι καλά. Πρέπει να τις κάνουν και σαρική. Αυτό μας έλειπε. Και το πρόβλημα είναι πως ο Γουίλι εξαφανίστηκε από το Μεξικό. Τι κάνετε εδώ πέρα? Πώς μπήκατε εδώ μέσα? Δεν επιτρέπετε. Πρέπει να πάω στην αίθουσα επισκέψεων. Και σας παρακαλώ, μην με φέρετε σε δύσκολη θέση. Πήρατε άδεια? Μα φυσικά.
Σαν δικηγόρος δεν μπορώ να παραβλέψω τον νόμο. Ο ίδιος ο διευθυντής με έστειλε. Αλήθεια? Λέει πως δεν πρέπει να φεύγεις από εδώ συνέχεια μόνη. Αφού το λέει εκείνος. Η αξία σου έχει πραγματικά ανέβει εδώ, Παολίνα. Αν ξέρατε το τίμημα. Ναι, Παολίνα, το ξέρω. Η Εστεφάνια πήγε να πετύσει τα δικαιώματά της. Ήταν πολύ θυμωμένη, προκάλεσε κάποιο επεισόδιο και η γιαγιά της Βιβιάνα έπαθε καρδιακή προσβολή. Και τώρα, αδερφέ, οι γείτονες της Βιβιάνα είναι πυρ και μανία με το Γουίλι και άμα τον βρουν θα τον λιντσάρουν. Του αξίζει. Γι' αυτό το έσκασε και άφησε την Εστεφάνια ετοιμόγενη. Ευτυχώς που η Πατρίτσα την πήγε στο νοσοκομείο και δεν έφυγε από δίπλα της. Μπορεί ο Γουίλι να φύγει από το Μεξικό για τα καλά? Όχι, αδερφέ. Γιατί είσαι σίγουρος? Ο Γουίλι σκέφτεται συνέχεια τα χρήματα της Εστεφάνια. Λοιπόν, πάω στο νοσοκομείο. Να έρθω μαζί σου. Καλύτερα να μείνεις. Και αν τύχει και εμφανιστεί ο Γουίλι, στείλ τον αμέσως εκεί. Μην ανησυχείς. Θα με πονάω, δεν αντέχω τον πόνο. Θα πεθάνω. Αναισθητικό παρακαλώ. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Ήρθα επειδή είναι σημαντικό εσύ και εγώ να κάνουμε μια σοβαρή συζήτηση. Μην νομίζεις ότι ο διευθυντής είναι γενναιόδωρος. Αυτό που συμβαίνει είναι πως ξέρει ότι σύντομα θα βγεις από εδώ μέσα.